Ένα μοσαϊκό από πρόσωπα, από ιστορίες, από τοπόσημα, από σημεία που αποτελούν ορόσημα, από κτίρια, από γωνιές που κρύβουν μια ιστορία. Την ιστορία της πόλης Καλαμάτας. Χαιρετίζω και πάλι τους φίλους ακροατάς του σταθμού και φίλους της παλιάς Καλαμάτας. Είναι γεγονός ότι το βιβλίο της παλιάς Καλαμάτας έχει ανεξάντλητα περιστατικά και γεγονότα τα οποία κάθε φορά μας δίνεται η ευκαιρία να τα μεταφέρουμε και να μαθαίνουν οι φίλοι τηλεθεατές και πιο πολύ οι νέοι μας, οι οποίοι βέβαια δεν τα ξέρουν δικαιολογημένα λόγω ηλικίας. Ο ανθρώπινος όμως παράγοντας, το στοιχείο αυτό που αφήνει ένα αποτύπωμα, ένα στίγμα στην ιστορία της πόλης Καλαμάτας, είναι ο πλέον σημαντικός. Και σε αυτήν την διάσταση, την ανθρώπινη διάσταση, και απόψε μένουμε και ξετυλίγουμε σελίδες της. Υπάρχουν γεγονότα, περιστατικά και ονόματα πολλών συμπατριωτών μας ανθρώπων, οι οποίοι περάσανε από την πόλη μας και άφησαν τα αποτυπώματα των έργων τους. Και απόψε η σελίδα της ιστορίας μας αφορά τον γιατρό Δημήτρη Τσάκαλο. Σήμερα σαν θέμα επέλεξα να μεταφέρω στους φίλους τηλεθεατάς το γιατρό, τον Τζάκαλο και το σπίτι. Το σπίτι του Τζάκαλου το ξέρουν πολλοί Καλαματιανοί, είναι στο κέντρο της Καλαμάτας, δίπλα στο σημερινό ταχυδρομείο και πιο συγκεκριμένα στη γωνία Αριστοδήμου και Βασιλής Σοφίας. Είναι μια ωραία μονοκατοικία η οποία την έκτισε ο γιατρός το 1995 και είναι σε στυλ βίλας, ένα πολύ όμορφο σπίτι. Η ιδιαιτερότητα αυτού του σπιτιού είναι η εξής. Μπαίνοντας κανείς από το προαύλιο χώρο προς την είσοδο του σπιτιού, στη μαρμάρινη σκάλα και φτάνοντας στο προχολ, υπάρχει μία εντυχισμένη μαρμάρινη πλάκα η οποία επιγράφει τα εξής. Σπίτι μου αγαπημένο, τα τσιμεντένια τέρατα σαν μεθυσμένοι και αλόφιλοι σε κυκλώσανε. Μόνο σου μείνε στη γειτονιά, στο λίδι ένα, για να θυμίζεις λίγη ομορφιά και κάτι από μένα. Αυτό το έγραψε ο γιατρός σε κάποια στιγμή συναισθηματικής φόρτισης, όταν είδε να ορθώνονται γύρω-γύρω από το σπίτι του αυτό οι πολυκατοικίες. Επόμενο ήταν. Όμως, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, το αξιοσημείωτο είναι ότι το σπίτι αυτό διατηρείται στην ίδια αυτή εξαίρετη κατάσταση και βέβαια τιμάει ιδιαίτερα τα παιδιά και τα εγγόνια που το διατηρούν για τη μνήμη του παππού, του πατέρα και παππού. Όμως, ποιος ήταν ο Δημήτρης Τσάκαλος, ο γιατρός? Ο Τσάκαλος γεννήθηκε στη γειτονική μας Θουρία το 1902. Έβγαλε το γυμνάσιο της Καλαμάτας με άριστα και στη συνέχεια μπήκε στην ιατρική σχολή της Αθήνας και σπούδασε γιατρός παθολόγος. Και από εκεί βγήκε με άριστα. Στη συνέχεια πήγε στον Νταβός της Ελβετίας και πήρε την ειδικότητα του φυματιολόγου. Ήρθε στην Καλαμάτα, εγκατεστάθη και εξασκούσε το επάγγελμα του παθολόγου φυματιολόγου. Εδώ θα πρέπει να ανοίξουμε μια παρένθεση για να πούμε ότι
την εποχή εκείνη και αναφέρομαι στις χρονολογίες 1925 με 1940, οι γιατροί, οι θυματιολόγοι είχαν μεγάλη πέραση και μεγάλη ζήτηση. Και αυτό διότι δυστυχώς αυτή τη δεκαπενταετία που αναφέραμε, ο τόπος μας μαστιζόταν από μια φοβερή επιδημία. Τη θυματίωση, αυτή την επάρατο και λίαν μεταδοτική αρρώστια, η οποία δυστυχώς όταν προσέβαλε τον άνθρωπο, οι πιθανότητες να επιζήσει ήταν λίγες. Ένα φοβερό μικρόβιο, το οποίο χτυπούσε τους πνεύμονες του ανθρώπου και τότε δυστυχώς το 90% κατέληγε στο θάνατο, διότι δεν υπήρχαν και τα κατάλληλα μέσα, τα κατάλληλα φάρμακα για να καταπολεμηθεί αυτό το φοβερό μικρόβιο. Για ιστορικούς λόγους, λέγω στους φίλους μου, εδώ τους ακροατάς, ότι τα χρόνια εκείνα χτίστηκε και το σανατόριο ο Προφήτης Ηλίας. Αυτό το σανατόριο που εύκολα φαίνεται και από την Καλαμάτα, απάνω στο βουνό, και βρίσκεται βορειοδυτικά της Καλαμάτας. Το σανατόριο λοιπόν ο Προφήτης Ηλίας το έκτισε ο Μητροπολίτης Μεσσηνίας Μελέτιος Ακελαρόπουλος. Το έκτισε και εκεί έβαλε τους άπορους προσβεβλημένους από αυτή την αρρώστια. Ο σκοπός της δημιουργίας του ήταν αφενός μεν να απομακρύνει από το κέντρο της Καλαμάτας τους αρρώστους λόγω μεταδοτικότητας και ο δεύτερος ήταν να προσφέρει καθαρό αέρα, καθαρό οξυγόνο, που τότε τα χρόνια εκείνα ήταν το μόνο μέσο καταπολέμησης αυτής της επάρατης αρρώστιας. Μάλλον από ό,τι θυμήθηκα, θυματιολόγοι στην Καλαμάτα ήταν δύο, ο Τσάκαλος και ο Παναγιώτης ο Κέσαρης, ο οποίος μετέπειτα, θυμούνται οι παλιοί Καλαματιανοί, έγινε και δήμαρχος. Ο Δημήτρης Τσάκαλος έδωσε όλο του τον εαυτό στην καταπολέμηση της επάρατης αυτής αρρώστιας. Ήταν μόνιμος γιατρός στο σανατόριο Προφήτης Ηλίας. Σε πολλά άλλα ευαγή ιδρύματα όπου υπήρχαν ασθενείς και σε σπίτια πήγαινε και το προς τιμήν του είναι ότι σχεδόν δεν χρηματιζόταν για τις ιατρικές του υπηρεσίες. Ο γιατρός Δημήτρης Τσάκαλος δεν ήταν μόνο άριστος επιστήμονας, αφήνοντας τη σφραγίδα του εκείνη την εποχή. Υπήρξε άτομο κοινωνικό και φιλάνθρωπος. Έγραψε πολλές μελέτες και δημοσίευσε στον τοπικό τύπο πολλά μέτρα προφύλαξης του κοινού από αυτή την επάρατο αρρώστια. Θεωρείται ο πρωτοπόρος, ο οποίος εφήρμοσε τη μέθοδο του πνευμονοθώρακα, που τότε θεωρείται η πιο πρωτοποριακή μέθοδος αντιμετώπισης της αρρώστιας. Αυτός λοιπόν ήταν ο Δημήτρης ο Τσάκαλος. Ο άνθρωπος, ο συναισθηματικός, ο οποίος διατηρούσε στον κήπο του σπιτιού του σπάνιες τριανταφυλιές και τις φρόντιζε ο ίδιος, μόνος του. Είχε μια ιδιαίτερη αδυναμία στα λουλούδια. Την πατρίδα του, τη Θουρία, δεν την ξέχασε ποτέ. Εκεί δόρισε στο γυμνάσιο μια μεγάλη βιβλιοθήκη και καθώς και κομπιούτερς για την εκπαίδευση και τη μάθηση των μαθητών. Στο κέντρο της Θουρίας έκανε ένα ωραιότατο κυπάριο με μια παιδική χαρά μέσα, όπου εκεί έβρισκαν ξεκούραση και ηρεμία
οι συνταξιούχοι, οι γέροντες, καθώς και οι μητέρες με τα παιδιά. Στην ιδιωτική του ζωή, εδώ παντρεύτηκε την Ελένη Σκιά. Την Ελένη Σκιά, την κυρία Ελένη Σκιά, τη θυμάμαι κι εγώ, ήταν μια πολύ όμορφη γυναίκα και πράγματι αποτέλεσαν ένα πολύ ωραίο ταιριαστό ζευγάρι οι δυο τους. Από το γάμο τους βγήκαν δύο παιδιά. Η Γιάννα, η οποία αργότερα παντρεύτηκε το γιατρό χειρουργό της Καλαμάτας, Μανώλη Γιοργανά. Έχτισαν μια μεγάλη κλινική στη γωνία Λεωφόρου Σταθμού και Ιατροπούλου. Σήμερα εκεί είναι το ξενοδοχείο το Βυζάντιο. Εκεί ήταν η μεγάλη κλινική του Γιοργανά. Ατυχώς ο γιατρός ο Γιοργανάς έφυγε λίγο ενωρίς από τη ζωή. Νέος θα μπορούσε να πει κανείς. Τέλος πάντων, η κυρία Γιάννα, η σύζυγός του, είναι στην Καλαμάτα και χαίρει άκρας υγείας. Το δεύτερο παιδί τους ήταν ο Βασίλης. Ένας ωραίος, ψηλός, όμορφος άντρας, ο οποίος και αυτός ακολούθησε την ιατρική του πατέρα του. Τελείωσε εδώ το γυμνάσιο, αριστούχος και αυτός, και στη συνέχεια πήγε στην ιατρική σχολή και βγήκε γιατρός ακτινολόγος. Μάλιστα με μια ιδιαιτέρως εξαιρετική ειδικότητα, διότι είχε ειδικευθεί στο χειρισμό μηχανημάτων ακτινοβολίας εναντίον των κακοηθών όγκων. Ο Βασίλης παντρεύτηκε και έκανε και αυτός οικογένεια. Όμως υπήρξε άτυχος, διότι έφυγε από τη ζωή πολύ νωρίς. Αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να ήταν μεταξύ 55 και 60 ετών. Είχε την ατυχία, μετά από μια μικρή εγχείρηση που έκανε μικρής σημασίας, έπαθε μετεγχειρητικό σοκ και δυστυχώς έφυγε από τη ζωή. Αυτή ήταν η ιστορία της ιδιωτικής ζωής του γιατρού του Δημήτρη Τσάκαλου και της οικογένειας του βέβαια. Ο γιατρός πέθανε πλήρης ημερών το 1996, 94 ετών. Πριν κλείσω το θέμα αυτό, θα ήθελα να συγχαρώ και την κόρη του, την κυρία Γιάννα, και τα εγγόνια του γιατρού, παιδιά του Βασίλη, του συγχωρεμένου, που διατηρούν σε αυτή την αρίστη κατάσταση το πατρικό του σπίτι, που όπως φαίνεται είχε μια ιδιαίτερη αδυναμία και αγάπη ο γιατρός, ο πατέρας και παππούς. Ο δε εγγονός ο Δημήτρης είχε την έμπνευση να δημιουργήσει εκεί μια ζεστή γωνιά, ένα ωραίο περιβάλλον, στο οποίο τα καφέ μπάρο, όπως τα ονομάζουν τώρα, και εκεί βρίσκει κανείς ηρεμία, ησυχία, αναψυχή, ανάπαυλα, μέσα στο κέντρο της πολυθόρυβης πόλης μας. Ελπίζω να μην κουράστηκαν και οι φίλοι τηλεθεατές για τις μακριές αυτές ιστορίες, αλλά αποδεικνύεται ότι κάθε μια ιστορία έχει τη σημασία της. Ελπίζω να ξαναβρεθούμε και πάλι σε μια άλλη εκπομπή
που και πάλι θα έχουμε ένα ενδιαφέρον θέμα που θα αφορά ανθρώπους ή γονάτα της παλιάς μας Καλαμάτας.